Επομένως, μπροστά στην αδυναμία αναχρηματοδότησης του χρέους, η Ελλάδα έπρεπε να καλέσει τους εταίρους της να συμμετάσχουν σε αυτή την προσπάθεια, παρέχοντας τη δυνατότητα μέσα από άλλους μηχανισμούς, πέρα από τους μηχανισμούς της αγοράς, να αναχρηματοδοτήσουν το χρέος. Αυτό και έγινε βεβαίως με τις γνωστές καθυστερήσεις από την πλευρά των Ευρωπαίων κυρίως, γιατί πρέπει να καταλάβουμε ότι υπάρχουν διαφορετικές ευαισθησίες στις διάφορες χώρες της Ευρωζώνης. Η Γερμανία, για παράδειγμα, είχε από την αρχή που είχε υιοθετηθεί το ευρώ και η Οικονομική και Νομισματική Ένωση αρνηθεί την οποιαδήποτε μορφή άμεσης ή έμεσης αναχρηματοδότησης χρέους κράτους με ελλείμματα, και ήταν ένα πρόβλημα το πώς θα γίνει αυτή η αναχρηματοδότηση του ελληνικού χρέους μέσα από κάποιους νέους μηχανισμούς, χωρίς να στρεβλωθούν οι συνθήκες και προπάντων ο κανονισμός της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Μπροστά στον κίνδυνο δημιουργίας μιας γενικευμένης κρίσης στην Ευρωζώνη, διότι η αδυναμία αναχρηματοδότησης του ελληνικού χρέους συνεπάγεται ζημιά για τις τράπεζες που έχουν ήδη χρηματοδοτήσει το ελληνικό δημόσιο χρέος, συνεπάγεται αποσταθεροποίηση του τραπεζικού συστήματος όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρωζώνη, και συνεπάγεται και ένα γενικευμένο κίνδυνο αποσταθεροποίησης του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Γι' αυτό και στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, εξ αρχής και πριν ακόμα εκδηλωθεί αυτή η πιθανότητα επέκτασης της κρίσης της αναχρηματοδότησης του ελληνικού δημόσιου χρέους στις υπόλοιπες αδύναμες χώρες της Ευρωζώνης, κυρίως Πορτογαλία, Ισπανία και ενδεχομένως Ιρλανδία και Ιταλία, έσπευσε να προειδοποιήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι εάν δεν πάρει σαφή μέτρα για να στηρίξει την ελληνική οικονομία και την Ελλάδα, τότε υπάρχει μεγάλος κίνδυνος το ρίσκο το ελληνικό να μετατραπεί σε ρίσκο της Ευρωζώνης και το ρίσκο της Ευρωζώνης σε μεγάλο ρίσκο για την παγκόσμια χρηματοπιστωτική σταθερότητα. Άρα από την αρχή η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε συζητήσεις με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, στο βαθμό που το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο έχει εκ του καταστατικού του την αρμοδιότητα να παρεμβαίνει έγκαιρα για να αποτρέπει γενικευμένες χρηματοπιστωτικές κρίσεις παγκόσμιου χαρακτήρα. Άρα η νομιμοποίηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ήταν αρκετά τεκμηριωμένη όταν παρενέβη αποφασιστικά ο Γενικός του Διευθυντής, ο Ντομινίκ Στροσκάν, στην Άγγελα Μέρκελ, έτσι ώστε να την προειδοποιήσει ότι θα έπρεπε να κάμψει τις αντιδράσεις της και να προχωρήσει σε μια ευρωπαϊκή λύση για τη στήριξη του ελληνικού δημόσιου χρέους. Από εκεί και έπειτα το θέμα βεβαίως έπρεπε να επιληθεί σε ευρωπαϊκό καταρχάς επίπεδο και με τη συνεισφορά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Η συμφωνία που βρέθηκε πιστεύω ότι ήταν η καλύτερη δυνατή, διότι από μόνη της Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα μπορούσε, κατά την άποψή μου και κατά την άποψη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, να καλύψει τις τεράστιες ανάγκες αναχρηματοδότησης του ελληνικού χρέους που ξεπερνούσαν, όπως είδατε, για τα 2 επόμενα χρόνια τα 110 δισεκατομμύρια ευρώ. Ένα τέτοιο ποσό ήταν αδύνατο να εξευρεθεί μόνο από ευρωπαϊκές πηγές, λόγω και των εσωτερικών προβλημάτων που είχαν οι διάφορες χώρες να εξηγήσουν στους φορολογούμενους ότι έπρεπε να διασωθεί η Ελλάδα για να αποσταθεροποιηθεί το ίδιο το χρηματοπιστωτικό τους σύστημα. Και επομένως η βοήθεια και η συνεισφορά του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ήταν απαραίτητη για να καλύψει αυτή τη διαφορά. Εξάλλου είδαμε στη συνέχεια ότι όταν το πρόγραμμα αυτό, ο μηχανισμός αυτός στήριξης των χωρών της Ευρωζώνης σε περίπτωση αντιμετώπισης κρίσης γενικεύθηκε και αυξήθηκε το ποσό στα 450 δισεκατομμύρια και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο θα συνεισφέρει σε περίπτωση που κινητοποιηθεί αυτός ο μηχανισμός άλλα 250 δισεκατομμύρια. Επομένως, η Ευρωπαϊκή Ένωση σε συνεργασία με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο κινούνται για να αποτρέψουν μια κρίση χρηματοπιστωτική στην Ευρωζώνη
και μια global crisis, όπως λέμε, γενικευμένη κρίση χρηματοπιστωτική στον κόσμο. Η συνεισφορά του Ταμείου ήταν σημαντική. Και ήταν σημαντική γιατί από την αρχή το Ταμείο είχε τονίσει και έχει υπογραμμίσει ότι ένα τέτοιο πρόγραμμα είναι πολύ αυστηρό για να υλοποιηθεί μέσα σε 3 χρόνια. Αυτοί που επέμειναν για να υλοποιηθεί το πρόγραμμα σε 3 χρόνια ήταν οι Ευρωπαίοι εταίροι μας. Οι Ευρωπαίοι εταίροι μας οι οποίοι είχαν θυμώσει και με το δίκιο τους είχαν θυμώσει, γιατί τους είχαμε πει αρκετά ψέματα ή τους είχαμε πει πράγματα οποία θα κάνουμε και δεν κάναμε ή τους αποκρύψαμε κάποια στοιχεία. Και ξέρετε, το να αποκρύπτεις κάποια στατιστικά στοιχεία δεν είναι απλό πράγμα. Δεν είναι κάτι το οποίο το αποδέχεται η διεθνής κοινότητα. Και πρέπει να σας πω κάτι το οποίο ίσως να μην ξέρετε. Πριν πάρουμε το δάνειο από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, την ίδια μέρα δηλαδή που διαπραγματευόμαστε το δάνειο, στο Διοικητικό Συμβούλιο, μέλος του οποίου είμαι, αισθάνθηκα πολύ άσχημα, διότι βρέθηκα μπροστά σε μια διεθνή κοινότητα, όπου είναι όχι μόνο η Αμερική, η Ευρώπη, αλλά εκπροσωπείται η Κίνα, εκπροσωπείται η Ινδία, η Βραζιλία, όλες οι αναπτυσσόμενες χώρες, οι οποίες έχουν και αυτές συνεισφέρει χρηματικά για να ενισχύσουν το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και επομένως έχουν λόγο στο Διοικητικό Συμβούλιο. Αισθάνεσαι άσχημα όταν για να πάρεις το δάνειο πρέπει να περάσεις από μια ιερά εξέταση. Γιατί αποκρύψατε τα στοιχεία για τόσο καιρό? Και υπάρχει άρθρο δεδομένο μέσα στο καταστατικού του Ταμείου που απαγορεύει στο Ταμείο να χρηματοδοτήσει μια οποιαδήποτε χώρα εάν προηγουμένως δεν εξηγήσει γιατί ήταν ασυνεπής με βάση τα στατιστικά στοιχεία που παρήχε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο αλλά και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήταν μια δύσκολη στιγμή, πρέπει να με πιστέψετε. Βεβαίως βοήθησε το γεγονός ότι είπαμε για μία ακόμα φορά ότι πήραμε τα απαραίτητα μέτρα έτσι ώστε αυτό να μην ξανασυμβεί. Αλλά θα μπορούσε το Διοικητικό Συμβούλιο λόγω της καχυποψίας αυτής που υπήρχε απέναντι στην Ελλάδα σε ό,τι αφορά τα στατιστικά στοιχεία να απορρίψει το δάνειο. Και πρέπει να ξέρουμε επίσης ότι αν ξανασυμβεί αυτό, το Ταμείο δεσμεύεται να μην παρέχει τις επόμενες δόσεις σε μια χώρα που αποκρύπτει στατιστικά στοιχεία. Και βεβαίως το θέμα αυτό ξεπεράστηκε και έτσι εγκρίθηκε στη συνέχεια το μεγάλο δάνειο των 30 δισεκατομμυρίων, το οποίο πρέπει να σας πω ότι ήταν πρωτοφανές το γεγονός ότι δόθηκε ένα τόσο μεγάλο δάνειο, 30 δισεκατομμύρια, σε μια χώρα σαν την Ελλάδα, δηλαδή πήραμε περίπου 3.200 φορές πάνω από το κότα μας. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό σε περίπτωση χώρας που ζήτησε την ενίσχυση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Στην καλύτερη περίπτωση είχαμε την Νότια Κορέα που κατά την κρίση του 1997 πήρε ένα δάνειο περίπου 19 φορές πάνω από το κότα της και την Τουρκία που επίσης πήρε ένα δάνειο 18,5 περίπου φορές πάνω από την ποσόστοσή της στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Γιατί δόθηκε ένα τόσο μεγάλο δάνειο και γιατί το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στήριξε αυτή την προσπάθεια? Γιατί, όπως είπα, αν δεν στήριζε αυτή την ελληνική προσπάθεια, τότε κινδύνευε η Ελλάδα να χρεοκοπήσει. Η χρεοκοπία της Ελλάδας οδηγούσε σε αποσταθεροποίηση της Ευρωζώνης. Η αποσταθεροποίηση της Ευρωζώνης θα οδηγούσε σε μια αποσταθεροποίηση του παγκόσμιου χρηματοπιστωτικού συστήματος. Και θα αναρωτηθήκατε γιατί ο Ομπάμα να παίρνει συνεχώς τη Μέρκελ και να την πιέζει να βρεθεί λύση για το ελληνικό πρόβλημα. Και γιατί καθημερινά όλος ο διεθνής τύπος αναφερόταν στην Ελλάδα. Μα είναι απλό. Ζούμε σε ένα παγκόσμιο χωριό. Το ότι συμβαίνει σε μια χώρα μπορεί να επηρεάσει, αρνητικό, μπορεί να επηρεάσει τις υπόλοιπες χώρες και να αποσταθεροποιήσει τις παγκόσμιες χρηματοπιστωτικές αγορές. Αυτό δεν έγινε και με τη Lehman Brothers. Φτώχευσε μια μικρή τράπεζα στην Αμερική και συμπαρέσυρε η τράπεζα αυτή την παγκόσμια οικονομία σε μια άνευ προηγουμένου κρίση.